Και γεια σας παιδιά, Λιγκάξο εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω 10 practice moves που μπορείτε να κάνετε, να χρησιμοποιήσετε. Αυτό εδώ το βίντεο περιέχει 10, περιέχει παραπάνω από 10 moves. Απλά τα περισσότερα είναι variations από ένα move. Ας πούμε σε περίπτωση που δείξω κάποιο ξέρω εγώ side jump, έχει συγκεκριμένο αυτό, οτιδήποτε, ας πούμε αυτό που ή αυτό ή ξέρω αυτό εδώ είναι που πέφτουμε εδώ κάτω, είναι variation από το κανονικό το side jump. Ένα λεπτό να το φτιάξω αυτό. Οκ, τώρα τώρα κολλάω λιγότερα. Ήταν δύο εφαρμογές που απλά τις χρησιμοποιώ γιατί δεν μου δίνει πολύ delay, αλλά μας αυτό μου δίνει πολύ delay. Και τέλος πάντων, τώρα γιατί κολλάω. Όταν σας λέω ότι θα κάνω κάποιο side jump, είναι όλα variations από το κανονικό του side jump αυτό εδώ. Οπότε ναι. Και τώρα που μίλησα για side jumps, θα αρχίσουμε με side jumps. Φυσικά το πρώτο side jump θα δείξω είναι αυτό. Στην ουσία θα πηδάσει και βάζει ένα άτομα. Επίσης γίνεται και από τα αριστερά, επειδή θα δείξω κάποιο move να κάνω εγώ από τα δεξιά, γίνεται και από τα αριστερά. Είναι πολύ εύκολο. Γενικά όλα τα building moves θα πάνε από τα πιο εύκολα στα πιο δύσκολα. Και μετά θα πάω για το side jump, το οποίο βάζετε δύο walls εδώ. Βλέπετε να έχουμε δύο walls. Αυτό είναι το προστατευμένο side jump και μου αρέσει να βάζω και ένα wall εδώ μπροστά για να προστατεύουμε και από μπροστά. Και από εδώ μπορείτε να αρχίσετε να κάνετε flip από εδώ, μπορείτε να κάνετε click surrounding για να πάτε προς τα πάνω. Πολλά πράγματα. Αυτό συνήθως το side jump αξίζει να το κάνετε όταν τρώτε cone. Ας πούμε κάνετε ράμπρας και απλά σας βάζει κάποιος cone. Αξίζει να το κάνετε και πολλά άτομα δεν το κάνουν. Βάζουν δύο walls με τα side jump. Επίσης σε όλα τα side jumps μπορείτε να βάλετε sprint. Απλά δεν θα έλεγα στο πρώτο γιατί μπορεί να φύγετε πολύ προς εδώ. Αλλά στο επόμενο θα το δείξω με sprint γιατί είναι πιο εύκολο. Είναι αυτό το side jump. Στην ουσία, όταν ξέρετε ότι ο αντίπαλος τέλος πάντων είναι εδώ και δεν έχει κάποια αγωνία, μπορείτε να κάνετε αυτό το side jump και από εδώ είτε να κάνετε αυτό είτε το άλλο. Απλά φροντίστε να κλείσετε από πίσω το wall ή έτσι να γυρίσετε κάποιο ramp για να μην μπορεί να σας κοιτάξει, να εδώ, έτσι πως είναι, να μην μπορεί να έρθει εδώ και να σας παρέσει για να ακολουθήσει το ramp σας. Και να βάλετε ένα floor έτσι και αυτό σας καλύπτει. Οπότε ναι, αυτό είναι πιο εύκολο με sprint. Το επόμενο side jump που θα σας δείξω είναι ένα από τα αγαπημένα μου θα έλεγα. Είναι αρκετά δύσκολο, προτείνω να το κάνετε χωρίς sprint. Είναι στην ουσία αυτό το side jump. Αυτό το side jump είναι πολύ δύσκολο για beginners γιατί χρειάζεται να είστε περίπου, να βλέπετε, ούτε εγώ το πετυχαίνω κάθε φορά, να είστε πιο πίσω από σκάλα, κάπου εδώ. Αν μην δείξετε από εδώ, μπορείτε να το κάνετε γιατί πέφτετε σε αυτήν εδώ τη λωρίδα που δεν είναι αρκετή για να σας κάνει, ας πούμε, και την σκάλα. Ας πούμε, είμαι εδώ, πάω πάνω. Οπότε ναι, επίσης εδώ να σας δείχνω ότι μπορείτε να κάνετε και αυτό και μετά να πάτε εδώ, γιατί επίσης δεν είναι protected. Αυτό είναι πολύ καλό γιατί από εδώ μπορείτε να κάνετε click ramp και από την άλλη είναι πολύ ωραίο, συγκεκριμένο. Πρέπει να εξήγητε πολλές προσπάθειες, για να το κάνω μία. Τέλος πάντων,
Ωραία, τώρα πάμε στη δεύτερη κατηγορία που είναι τα picks. Θα σας πω μερικά από τα καινούργια picks, δηλαδή όλοι πιστεύω ξέρετε το right hand winner whip, κάνετε έτσι, ή αυτό και μετά το carry set, ή το peanut butter edit, κάνετε αυτό, και το απλά πάτε προς εδώ και βαράτε στην ουσία. Αυτά τα picks ελπίζω όλοι να τα ξέρετε, αν δεν τα ξέρετε. Υπάρχουν 15 εκατομμύρια tutorials. Αλλά εγώ θα σας δείξω δύο από τα αγαπημένα μου picks. Το πρώτο βοηθάει να κάνετε πολλά triple edits. Και ξέρετε ότι ο αντίπαλος σας είναι εδώ πάνω ή εδώ ή γενικά από πίσω και προσπαθεί να σας βαρέσει. Εσείς βάζετε αυτό και μετά κάνετε το reverse Martos pick. Στην ουσία, κοιτάτε εδώ ψηλά για να βάλετε τη σκάλα και βλέπετε αυτό. Αυτό είναι πολύ καλό, ειδικά όταν απλά ο άλλος τρέχει πάνω. Γίνεται και έτσι αυτό. Γιατί απλά μπαίνει ένα floor. Απλά είναι λίγο δύσκολο το edit selection και να μην βάλετε έτσι το ramp, ας πούμε. Το βάλετε έτσι και μετά κάνετε το pick. Ναι, αυτό είναι, όσοι δεν καταλάβατε τι είναι το Martos pick, αυτό είναι το Martos pick. Είναι ένα reverse του Martos pick, είναι αυτό. Ναι, πάλι το έκανα λάθος. Είναι αυτό, μόνο που βάζετε τη ράμπα να πω, ράμπ, σκάλα τέλος πάντων. Και είναι αρκετά χρήσιμο στα build fights, ίσως και στα box fights μερικές φορές, αλλά κυρίως στα build fights. Το επόμενο pick που θα σας δείξω είναι ένα από τα αγαπημένα μου, είναι και πολύ σπαστικό. Όταν ο αντίπαλος σας έχει κάνει box, εσείς πέφτετε εδώ με μια σκάλα, μετά βάζετε δύο walls έτσι. Αυτά τα walls χρειάζονται να είναι εκεί, γιατί αν δεν είναι εκεί, αυτό που μπορεί να κάνει ο άλλος είναι να χτίσει μια σκάλα, να κάνει double edit και απλά να σας έφυγε. Άμα δεν έχετε αυτά τα δύο walls, απλά πήγαινε έτσι. Άμα δηλαδή κάποιος έχει, ο αντιβάλλος έχει αυτά τα δύο walls. Και στην ουσία από εδώ απλά σπαμάμε. Δεν είναι τόσο σαν peak, αλλά είναι πολύ σπαμέρικο. Και γενικά μπορείτε να σπάσετε και τη σκάλα. Μπορείτε να κάνετε πολλά πράγματα από αυτή τη θέση. Και το καλύτερο είναι ότι άμα ο άλλος είναι εδώ πίσω, είναι πολύ δύσκολο. Ας πούμε, το sword εδώ πρέπει να, ακόμα και το crosshair του να είναι πάνω. Ακριβώς, ή θα βαρέσει αυτό ή θα βαρέσει αυτό, είναι πολύ wide. Και θα σας πετύχει για πολύ λίγο. Μπορεί να σας πετύχει για 20 ή και λιγότερο. Και άμα χτίσει σκάλα, από αυτό εδώ το pick, μπορείτε να βαρέσετε σκάλα. Έχετε όλα και δεν θα προλάβει να κάνει double edit. Και θα ξαναπέσει και να ξαναφτιάξει σκάλα. Και μετά μόλις τελειώνει η γεμιστήρια σας, απλά κάνετε αυτό. Κάνετε ένα μικρό τέτοιο για να μην σας έρθει. Ένα mini box. Μπορείτε να κάνετε full box αν ξέρετε ότι υπάρχει first party. Και μετά κάνετε reload το ER σας. Anyway, πάμε τώρα στο τρίτο pick που είναι σχεδόν το ίδιο, απλά είναι με shotgun. Είναι variation όπως είπα. Και αυτό εδώ το variation είναι με σκάλα. Στην ουσία, όταν έχετε μια σκάλα, χτίζετε αυτό εδώ και μετά κάνετε αυτό. Έτσι. Αλλά χρειάζεται πολύ καλό timing και πρέπει να είστε κάπου εδώ πέρα στο κέντρο. Επίσης μπορείτε να το κάνετε και έτσι, αλλά εγώ κάνω recommend λέω να το κάνετε κάπως έτσι, γιατί άμα το έχετε αυτό, υπάρχουν πολλά άτομα αυτές τις μέρες που απλά αυτό που θα κάνουν είναι αυτό. Και απλά θα τρέξουν, θα βάλουν μια σκάλα από πίσω τους, θα κάνουν αυτό, ίσως κάτι ουρανιστήσεις, κάπως έτσι. Ναι. Και γενικά, ναι, το πρώτο είναι αυτό. Πρέπει να κάτσετε κάπου από εδώ, στο αντίθετο box, δηλαδή σε αυτό εδώ το tile πρέπει να είστε. Και από εδώ απλά πηγαίνετε παρά. Έχετε καλύτερο vision εδώ πάνω και όχι εδώ κάτω. Και επίσης γίνεται χωρίς σκάλα, απλά πρέπει να κάνετε πολύ γρήγορα reset, ας πούμε. Αν δεν κάνετε έτσι πολύ γρήγορα,
περισσότερες πιθανότητες είναι να φάτε damage πίσω. Και τώρα για ένα ακόμα pick. Είναι το pick, το τρίτο pick. Τα άλλα δύο ήταν variations. Αυτό το variation το. Επίσης γίνεται και έτσι, αλλά αυτό είναι πολύ. Προσωπικά εμένα δεν μου αρέσει έτσι. Δηλαδή πολλοί προ το κάνουν αυτό. Είναι πιο 50-50 edit, έχετε καλύτερη όρεση, αλλά είναι καλύτερο σαν timing edit αυτό. Ας πούμε, όταν άλλος πάει να φύγει από το box σου, κάνει το ναι. Και όταν κάποιος είναι στο box σας ή θέλει να πάρει το wall, περισσότεροι άνθρωποι τι κάνουν, απλά κάνουν πίσω μόνο μία δεύτερη και το παίρνουν ή δεν το παίρνουν. Πολλοί μπορούν να βγάζουν και το shotgun, να κάνουν fake pickaxe, να πάρουν ξέρω έτσι, να το παίρνουν με IR. Αλλά σε περίπτωση που είστε σε μποξάκι και δεν μπορείτε να το πάρετε αλλιώς, υπάρχει αυτός εδώ ο τρόπος. Στην ουσία κάνετε αυτό, μια σκάλα edit έτσι, πάτε πίσω και απλά σπαμάρετε εκεί. Και μπορείτε να το πάρετε αυτή τη φορά. Δεν είναι πιο εύκολο να πάρετε το wall, αλλά υπάρχουν. Αλλά δεν μπορεί να σας βαρέσει πίσω κανένας. Είναι της άλλης πάνω αυτό το pick. Και επίσης, σε περίπτωση που πάρετε το wall, κάνετε ένα ή αυτό το edit ή ένα τέτοιο edit, άμα θέλετε να κάνετε γρήγορα edit, να ξέρετε ότι όλο θα φύγει ή ένα τέτοιο edit. Whatever, εμένα μου αρέσει αυτό και απλά κοιτάξτε για που είναι. Αν δεν το δείτε εδώ, πηδάτε και βαράτε, αυτό είναι το pick. Και άμα δεν το δείτε, κάνετε ένα τέτοιο edit, κάνετε αυτό το edit. Και μετά έχετε right hand pick εδώ. Reset, το ίδιο εδώ, full box. Θα σας δείξω 3 retakes. Τέλος πάντων, στην ουσία high ground retakes, το πρώτο θα είναι το sway retake και από εδώ one sided tunnel, τέλος πάντων όπως το ξέρετε. Είναι πολύ εύκολο. Μπορείτε να το κάνετε chain. Γενικά γίνεται να το κάνετε chain πολλές φορές. Και να κάνετε και έτσι. Και να κάνετε ένα αυτό. Αλλά εγώ δεν το πολύ προτείνω γιατί παίρνει πολλή ώρα και εξάλλου κάποια walls είναι πολύ άχρηστα. Οπότε ναι, στην ουσία το δώσω σημείο. Πρέπει να κάνετε έναν κύκλο που θα περιλαμβάνει αυτό από εδώ, αρχίζετε από το ramp, πάτε δίπλα και μετά κάνετε ένα μεγάλο κύκλο μέχρι να φτάσετε εκεί πάνω. Μετά βάζετε μια σκάλα πάνω το κεφάλι σας και μετά συνεχίζει αυτό. Και επίσης γίνεται και από την αριστερή. Και από εδώ υπάρχουν δύο πράγματα που μπορείτε να κάνετε από αυτήν εδώ τη φάση. Μπορείτε είτε να πάτε από εδώ που βολεύει, μπορείτε να κάνετε και αυτό εδώ το retake από εδώ που θα το δείξω μετά πως δουλεύει και μπορείτε να το κάνετε και απευθεία. Γενικά αυτή η κίνηση, θα σας δείξω δύο κινήσεις με αυτή την κίνηση. Και μπορείτε να πάτε κανονικά και να συνεχίσετε και από εδώ ευθεία μπορείτε να κάνετε πολλά πράγματα. Μπορείτε να κάνετε αυτό το pick και θα δίνει πολλά, έχετε πολλές επιλογές. Πολλά retake. Ωραία, τώρα θα σας δείξω το πρώτο retake. Αυτό ήταν ας πούμε ένα basic, άμα δεν το ξέρετε. Και το πρώτο retake είναι από εδώ ή από εδώ, που θέλετε. Μετά κάνετε ένα 360 και βάζετε μια πυραμίδα. Έπειτα πηδάτε, βάζετε αυτό, δύο floors, side jump. Μετά εδώ όλα αυτά, από εδώ. Και από εδώ είτε μπορείτε να το τελειώσετε με ένα flex ramp. Αν θέλετε να πάτε πιο πολύ για high ground. Ή άμα θέλετε μπορείτε να συνεχίσετε να κάνετε έτσι. Ένα tunnel. Ή ακόμα και να φλιπάρετε το ramp και να κάνετε αυτό. Και μετά από εδώ 90's ξέρω. Whatever. Και γενικά όπως βλέπετε παίρνετε πολύ
είναι πολύ protected. Αλλά θα σας έλεγα να το κάνετε αυτό μόνο όταν ο αντίπαλος σας είναι από πίσω. Στην περίπτωση που έχετε έναν αντίπαλο ο οποίος όταν χτίζετε έτσι περπατάει από πάνω από τα build σας, στα δικά της builds, θα σας έλεγα να κάνετε αυτό ή στα δικά του builds, αλλά να είναι εδώ κοντά, πολύ κοντά. Θα σας έλεγα να κάνετε αυτό ή την κίνηση, να βάλετε ένα high wall και να πέσετε εδώ. Μπορείτε να κάνετε είτε αυτό, είτε αυτό που μου αρέσει εμένα, να το κάνω πρώτα cone και μετά να βάζω αυτό. Και μετά για να το κάνετε reset και να έχετε rise and pick, είτε σε περίπτωση που δεν βάλετε αυτό το wall, είναι εδώ μέσα, να πάτε από εδώ και να έχετε rise and pick. Δεν προτείνω να απλά να κλείσετε την πυραμίδα και να κάνετε 50-50. Anyway, και τώρα για το τελευταίο move που θα σας δείξω είναι αυτά τα 90s που έκανα πριν. Γενικά είναι πιο γρήγορα η εκδοχή του 90s που ξέρετε και να την κάμερα σας τέλος πάντων υπερβολικά πολύ. Και το καλό με αυτό είναι ότι είναι άπειρα, όχι όπως άλλα 90s. Αυτά τα 90s θα πρότεινα να τα κάνετε μόνο όταν απλά θέλετε να αυξήσετε το high σας και όχι για να πάρετε το high ή απλά για να ανεβείτε κάπου ψηλά αν θέλετε. Βασικά αν είναι να ανεβείτε ψηλά απλά κάνετε αυτό το 90s, δεν αξίζει τα άλλα, γιατί με αυτό το 90s δεν χαλάει τόσο πολλά materials, ενώ με τα άλλα 90s χαλάτε 2 walls 90s που αναλόγως αν είναι ξέρω 5-6 90s καταλάβετε, δεν βγαίνει πολλά. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, αν σας άρεσε κάντε like, subscribe, αν σας βοήθησε θα να μου αφήσετε ένα σχόλιο πείτε αν σας βοήθησε και αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!